Πρόκειται για μία τεχνική η οποία χρησιμοποιεί ένα σύνολο τροποποιητών που ενσωματώθηκαν στα προγράμματα τρισδιάστατης δημιουργίας τα τελευταία 2 χρόνια. Σε πρώτη φάση, σχεδιάζουμε το αντικείμενο το οποίο θα καεί. Εφαρμόζουμε επάνω του material και κάνουμε κινούμενη τη διαφορά χρώματος. Ρυθμίζουμε την παραγωγή σωματιδίων στη θέση που βρίσκεται το αντικείμενο, ώστε τα τελευταία να ακολουθούν τη διαφορά του χρώματος. Στη σκηνή πρέπει να εφαρμοστεί βαρύτητα, ώστε τα σωματίδια να κατευθύνονται προς το έδαφος. Κάνουμε ένα αντίγραφο του αντικειμένου και του βάζουμε τροποποιητή, ώστε τα σωματίδια του πρώτου αντικειμένου που παράγονται να επηρεάζουν το σχήμα και τη θέση του αντιγράφου του. Κάνουμε την εξομοίωση. Με τον ίδιο τρόπο και ρυθμίζοντας τις ιδιότητες του τροποποιητή, το αντικείμενο μπορεί πλέον να λιώνει.